Όχι, γιατί έκανε πίσω τώρα. Τον τραβάει πίσω στο μάξι. Τον τραβάει πίσω στο μάξι. Πατινάρι, ρε. Πατινάρι για να πει. Αυτό είπα, δώσ' το. Δώσε! Δεξιά, δεξιά εκεί δεξιά. Όχι ρε γαμώτο. Τι το κόψεις ρε Παντελή. Εκεί του είχα κόψει και εγώ, παιδιά. Εγώ να κόψεις εσύ. Εγώ θα του βγάλω. Εγώ είχα κόψει και όχι μετά το έπαιζε και βγήκε. Εδώ έκοψες εσύ τότε το βράδυ. Ναι, ναι, εδώ ακριβώς. Παντελή! Όχι άλλο πίσω, εκεί. Έλα, εκεί θα σου σπρώξουν κούνα του λίγο Παναλέξη. Όχι, εντάξει, εντάξει. Παντελής! Θα αργήσει εκείνη τα δεξιά. Ωραία. Άσε τώρα, πήγαινε. Πήγαινε εκεί, είναι πιο εύκολα, είναι ευθεία εδώ. Ευθεία πήγαινε, έλα για να ανεβείς από εδώ λίγο. Να ανεβείς από εκεί.